Σωτήρη, μην το γράψεις τώρα. Ξαναπες το. Θα το γράψεις. Μπορεί να υπάρχει πολύ αγάπη για το Λέω κόμμα. ότι ναι, αυτός ο χώρος είναι πολύ φιλόξενος, εγώ λέω. Και οι δύο ομιλίες που κάναμε, και για τον Έλιο και για τον Χέντελ, ήταν πραγματικά βγήκαν πολύ όμορφες. Θα τις ανεβάσω κάποια στιγμή. Κάνεις άλλη ομιλία. Γιατί αρχιτεκτονική ήταν αυτή. Βέβαια, ναι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θα κάνουμε έναρξη άλλη με το. Ξεκινάμε. Σας έλεγα λοιπόν ότι αυτός ο χώρος είναι ιδιαίτερα φιλόξενος. Αυτό θέλω να πω, Χρυσάνθη, και σας ευχαριστώ πολύ και εσένα και το Σωτήρη για τη φιλοξενία και εσάς για την παρουσία σας. Είναι ένας χώρος έτσι πραγματικά που σε κάνει να εμπνέεσαι και να μιλάς όμορφα. Λίγο τα κινητά. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι πάνω στη σημειώσεις για την πνευματικότητα. Το θέμα της πνευματικότητας κάνει την εμφάνισή του κάτω από μια, ας την πούμε, βαριά σκιά ενός ελλείμματος που διακατέχει τις σκέψεις και τις πράξεις μας στη συνάντησή μας με την πραγματικότητα. Είναι πιο δυνατά. Ο ήχος θέλει λίγο καλύτερα. Είμαστε μακριά και την φοβή θα το Λέω ότι το θέμα της πνευματικότητας κάνει την εμφάνισή του κάτω από τη βαριά σκιά ενός ελλείμματος που διακατέχει τις σκέψεις και τις πράξεις μας στη συνάντησή μας με την πραγματικότητα. Πραγματικότητα που δεν είναι το πραγματικό ή το αληθές, που είναι ένα είδος φιλοδοξίας για κάποια αναγνώριση. Η συνάντησή μας με τα πράγματα του κόσμου περιλαμβάνει και το μη πραγματικό, το φανταστικό, το φαντασιακό, το ψευδαισθητικό και το μη αληθές ή το ψευδές, που δεν είναι το αντίδοτο του αληθούς, γιατί μπορεί να είναι ένα είδος ιονού, το ψευδές, το ψέμα. Επομένως, η πραγματικότητα μας αποκαλύπτει ορισμένα προβλήματα που συμβαίνουν στη συνάντησή μας με αυτήν, ορισμένες ανεπάρκειες που εμφανίζονται μέσα από την καταστροφική συνήθεια ή μέσα από την επανάληψη και τις παγιωμένες πεποιθήσεις. Εκεί μάλλον βρίσκεται το ζήτημα, παρά σε όσα η ακατάπαυστη ροή του χρόνου μας επιφυλάσσει. Ο άνθρωπος είναι υποχρεωμένος, κοιτώντας κάποιες σκιές, όπως τις περιέγραψε ο Πλάτωνας στο Πλατωνικό Σπήλαιο, από αυτές τις σκιές να υποθέσει τι συμβαίνει εκεί έξω. Και κοιτώντας εκεί έξω τον κόσμο, η ανθρώπινη συνθήκη υπερχειλίζεται από μία άγνοια ή σύγχυση ή θαλάτευση, ένα έλλειμμα κάποιου είδους, και έτσι είναι θέμα παιδείας το πώς θα διαλέξει μια υπόθεση για να αναγνωρίσει τα πράγματα. Εκεί κάπου, έτσι κάπως σε συντομία, εμφανίζεται το θέμα της πνευματικότητας. Η πνευματικότητα συνήθως εκλαμβάνεται ως ένα είδος αντίληψης στάσης στον αντίποδα της υλικότητας. Η αντίληψη αυτή προκρίνει, έτσι, δηλαδή σαν η πνευματικότητα στον αντίποδα της υλικότητας, προκρίνει μια ζωή κατά κανόνα ασκητική, που αποστρέφεται τις υλικές απολαύσεις και τις καταναλωτικές μανίες. Αναζητά μία λύση στο λιγότερο ή στο ουσιώδες. Αυτό όμως που είναι βέβαιο είναι το γεγονός ότι η κατανάλωση κουλτούρας είναι εξίσου προβληματική με την κατανάλωση υλικών αγαθών. Γιατί πίσω και από τις δύο περιπτώσεις κρύβεται
εξίσου μια προβληματική λειτουργία υποκατάστασης ενός ελλείμματος, η προσδοκία μιας επιδημίας ή η ανάγκη μιας λησμονιάς. Και η υποκατάσταση δεν είναι από μόνη της το πρόβλημα. Γιατί να μην μπορείς να περπατήσεις με ένα πόδι και να κρατάς ένα μπαστούνι, εκεί δεν είναι τόσο ζήτημα. Αυτό που είναι το πρόβλημα είναι το κόλλημα πάνω στο υποκατάστατο. Δηλαδή το κόλλημα πάνω από τη βαθιά τρύπα της απώλειας ή του ελλείμματος, που αν δεν βρει διέξοδο λειτουργεί καταστροφικά. Από την άλλη πλευρά, η ασκητική στάση, που συνδέεται με όψεις του μοντερνισμού, της διαφήμισης, του lifestyle, αλλά και με ένα είδος ουσιοκρατίας που χαρακτηρίζεται από έναν έντονο αναγωγισμό, σε κάποιο καθοριστικό θεμέλιο, δεν είναι πάντα η καταλληλότερη στάση και όταν δεν αποκλείει την κοσμική καθημερινή ζωή όπως συνηθίζει στις ακραίες εκδοχές της ακόμα. Το λιγότερο δεν είναι πάντα το καλύτερο, παρά το γεγονός ότι κάποιες φορές μπορεί να είναι το περισσότερο. Θέλω να πω δηλαδή ότι η αντίληψη που θα σας προσκομίσω στη συνέχεια για την πνευματικότητα είναι μια άποψη που παίρνει τις αποστάσεις της από αυτό που λέμε στον αντίποδα της υλικότητας, δηλαδή σε μια ζωή ασκητική. Γιατί μια ζωή ασκητική εξορίζει το πνευματικό σε ορισμένες ειδικές περιοχές. Δεν το αφήνει δηλαδή να κατασταθεί μέσα στον καθημερινό κόσμο. Χωρίς αυτό που σας σημαίνει ότι μια ασκητική στάση πολλές φορές δεν είναι απαραίτητη. Και είναι απαραίτητη ακριβώς γιατί προκειμένου κάποιος να προχωρήσει σε μια, ας πούμε, επανατοποθέτηση των πραγμάτων, είναι υποχρεωμένος κάποιες φορές να προχωρά σε απόσυρση, να αποσύρεται, να φτάσει ακόμα και στο σημείο του κανενός, μέσα σε ένα σπήλαιο, όπου εμφανίζεται ένας κύκλοπας. Δηλαδή ένα ανίκιο, το οποίο ξαφνικά με ένα χέρι απλώνει και τρώει ξαφνικά έναν από τους συντρόφους σου. Και εσύ δεν έχεις να πιστεί, δεν μπορείς να το εγκαλέσεις, δεν υπακούει αυτό το ανίκιο σε νόμους θεϊκούς ή ανθρώπινους. Δεν είναι ο πολύφημος της Οδύσσειας, ούτε Θεός, ούτε άνθρωπος. Είναι ένα ενδιάμεσο δαιμονικό είδος, το οποίο δεν μπορεί να υπακούσει, στους νόμους, τους καθημάς, ούτε τους θεϊκούς, ούτε τους ανθρώπινους. Προκειμένου λοιπόν να το αντιμετωπίζεις, είσαι υποχρεωμένος να αποσυρθείς σε μια στάση κανενός. Να παρνηθείς ακόμα και το ίδιο στο όνομα για να μπορέσεις να επανέλθεις. Αυτή λοιπόν η απόσυρση που κάνει όμως ο Οδυσσέας είναι μέσα στην ίδια τη ζωή. Δεν είναι μια ασκητική απόσυρση, η οποία επίσης έχει το ενδιαφέρον της. Εγώ λοιπόν μιλώ για μια πνευματικότητα η οποία δεν είναι στον αντίποδα της υλικότητας και επομένως δεν ταυτίζεται με μια ασκητική στάση. Θα ετόπισα το θέμα της αδυναμίας του λόγου να πει κάτι ουσιαστικό ως τον εγκλωβισμό της σκέψης που σκέφτεται έναν άνθρωπο που βρέθηκε στον παγωμένο αέρα με ανεπαρκή ρουχισμό και παραπέει ανάμεσα στην ευθύνη του ανθρώπου που εκλαμβάνεται ως κάτι που τον αφορά αποκλειστικά και στο φύσιμα του αέρα που είναι έξω από αυτόν και ονομάζεται αντικειμενικές συνθήκες. Όταν κάποιος εστιάσει στον αέρα, ξεχνά τον άνθρωπο που άφησε τον εαυτό του απροετοίμαστο. Όταν εστιάσει στον άνθρωπο, ξεχνά τον αέρα που φύσηξε πριν ακόμη καλά το καταλάβει. Το θέμα αυτό της σκέψης που διχάζεται ανάμεσα στο υποκειμενικό και στον αντικειμενικό παράγοντα, δείχνει για τον μετανεωτερικό άνθρωπο άλυτο. Ακόμη και πιο ριζικές σκέψεις που εστιάζουν σε θεμελιώσεις ευρύτερες, εκτός της ανθρώπινης συνειδητότητας, να το πω έτσι, φλερτάρουν με το υποκείμενο και το αντικείμενο, με τρόπους που περιλαμβάνουν όλη την γκάμα της προσχώρησης σε αυτό το δίπολο, από τις πλέον σαφείς καταδηλώσεις έως τις πιο κρυφές συμπαραδηλώσεις. Από το, ας πούμε, επαναστατικό υποκείμενο της διατύπωσης του Μάρξ, υποκείμενο, έως το διαγραμμένο υποκείμενο του δομημένου σαν γλώσσα ασυνειδήτου του Λακάν.
Θέλω να πω δηλαδή ότι την έννοια του υποκειμένου σε σχέση με ένα αντικείμενο θα τη βρούμε σε όλες τις εκδοχές της σύγχρονης δυτικής σκέψης. Η γνώμη μου είναι ότι μόνο όταν κανείς συζητάει πέρα από αυτή την διχοτόμηση και στρεφόμενος στα συμβάντα του κόσμου εννοήσει τις υποκειμενικές και αντικειμενικές σφαίρες ως συνεχόμενες, τότε μόνο θα αρχίσει να ξεπερνιέται αυτή η αδυναμία που θέλει να αναγορεύσει έναν παράγοντα θέλησης, βούλησης, σκέψης και ευθύνης ως ηγεμονικό. Είτε αυτός είναι υποκειμενικός, όπως ο νητσεϊκός υπεράνθρωπος, ή ο υπαρξιακός, ελεύθερα να ζει καταδικασμένος άνθρωπος, είτε είναι αντικειμενικός, όπως η αυστηρά προσδιορισμένη ιστορική νομοτέλεια, ή ο άτεκτος οικονομικός νόμος στο πεδίο της παραγωγικής σχέσης, ή η ανθρωπολογική πολιτιστική συνιστόσα, η ασύνειδη περιοχή της καταπιεσμένης αποθυμένης επιθυμίας, ή τέλος η περιορισμένη δυνατότητα γλωσσικής εκφοράς και διατύπωσης. Τα υποκείμενα αλλάζουν τα σημάδια τους με τα αντικείμενα, τα οποία τώρα με τη σειρά τους αναγορεύονται σε νέα υποκείμενα που καταλαμβάνουν τη θέση του ανθρώπου σαν μια αναθύμηση της ιδέας του Θεού ή της φύσης, σε μια προσπάθεια να εξευρεθεί και να διερευνηθεί μια πλευρά του εκεί ως καταστατική βάση για αυτό το εδώ που δείχνει να υποφέρει κατά από το βάρος της ευθύνης που ανέλαβε στον εσωτερικό κόσμο. Πιστεύω ότι πολύ δύσκολα θα ξεπερδέψουμε με το υποκείμενο, γιατί πολύς χρόνος χρειάζεται να ξεπεράσουμε μια ανθρωποκεντρική σκέψη που μας διαπερνά. Θα γίνει όμως και αυτό, όπως έγινε με το εγώ, που σήμερα θεωρείται σε Ανατολή και Δύση μια φαντασιακή κατασκευή που μόνο προβλήματα δημιουργεί στην προσπάθειά του να διαφυλάξει ένα χώρο περιγεγραμμένο με κέντρο και περιφέρεια, μακριά από ένα εκεί που δείχνει απειλητικό. Αυτός είναι και ο λόγος που η πνευματικότητα δεν μπορεί να ταυτιστεί ούτε με μια στροφή στο εσωτερικό, που να εξασφαλίζει μια αυτοσυνείδηση στα πλαίσια μιας αταραξίας γαλήνης, απαραίτητης άλλωστε, όπως είναι και η γνώση αυτού, ούτε μπορεί να αναφερθεί σαν σχέση με μια εξωτερικότητα. Έναν ανώτερο στόχο, ένα ιδανικό ή μια αξία, ούτε ακόμη πρόκειται για την προσφυγή σε μια εξωτερική πηγή, μια αυθεντία, ένα είναι της μέριμνας, εν ώψη του επικείμενου θανάτου που μας καραδοκεί. Μόλον ότι μια στάση ανοιχτότητας απέναντι στην όποια δωρεά είναι επίσης απαραίτητη. Η πνευματικότητα δεν ταυτίζεται με τη θρησκευτικότητα, ούτε με τον εσωτερισμό. Δεν παραπέμπει σε μια κατεύθυνση, είναι μάλλον μια κατεύθυνση χωρίς κατεύθυνση. Υπάρχουν δύο τρόποι να βλέπει κανείς τα πράγματα. Ο ένας όπως θα ήθελε να είναι, που επικρατεί στις τρέχουσες αντιλήψεις. Ο άνθρωπος με τίποτε από ό,τι συμβαίνει συνήθως δεν συμφωνεί ή δεν είναι ευχαριστημένος. Δεν θα ήθελε να πεθαίνει, αυτός και οι προσφυλείς του, μόνο ότι ο θάνατος είναι μέρος της ζωής και απαραίτητη προϋπόθεση της. Δεν θα θέλει να γερνά, να υποφέρει, να πονά, μόνο ότι ο πόνος είναι το πιο σημαντικό σύμβολο της ζωής. Κανείς δεν έμαθε ποτέ από τη χαρά. Σημαδεμένος από το έλλειμμα, το φόβο και την επιθυμία που διαρκώς αναγεννάται, δείχνει ανικανοποίητος με αποτέλεσμα τα μεγάλα επιτεύγματα στους τομείς της κοινωνικής ζωής, αλλά και το αίσθημα της απελπισίας, του φόβου και της λύπης που οδηγούν σε καταστροφικότητα και όχι καταστροφές, που έχουν και αυτές τη σημασία τους, αλλά σε καταστροφικότητες. Ο άλλος τρόπος, στον αντίποδα του πρώτου, που θα ονομάζαμε πνευματικό ιδισμό είναι και βλέπει τα πράγματα όπως είναι. Μέσα στο περιβάλλον τους. Διακρίνεται από ένα αίσθημα αποδοχής και παράδοσης αφήματος. Οι δύο αυτές καταστάσεις θα σημαδέψουν με τη διαπάλη τους τον αιώνα που έρχεται. Η πνευματικότητα έχει να κάνει περισσότερο με τη δεύτερη στάση. Βασίζεται περισσότερο σε μια καθαρή αντίληψη θέαση που σε συνδέει με μια βαθύτερη επιθυμία και μια χαρά για την ίδια τη ζωή παρά σε μια
επιθυμία προκατασκευασμένη ή θεμελιωμένη σε μια διανοητική κατασκευή που προσπαθεί να φέρει τα πράγματα με το μέρος της. Ο κοινός λόγος είναι που μας ενδιαφέρει και όχι οι γνώμες, ο αληθής, έστω και εύλογος, όπως λέει ο Πλάτωνας, συλλογισμός, η εφάνταστη υπόθεση που ενέχει ρίσκο και όχι οι δοξασίες και οι γνώμες που έχουν τη μυρωδιά του βολέματος και ένα λάθρα βιώσας. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος. Για πρώτη φορά ήταν λίγο διαβαστό σε όλη μου. Καμιά φορά από τις 50 και ομιλίες που έχω κάνει δεν έχω διαβάσει κείμενο. Τώρα, ήταν λίγο, ωραία. Τώρα αλλάζει όμως. Αλλάζει η ιστορία. Παρεμβάσεις γίνονται ή ολοκληρώνεις? Θα ολοκληρώσω. Ωραία. Είδατε στο κείμενο πόσο κανείς είναι στριφνός και πυκνός όταν είναι πυκνός στα νοήματά του, γίνεται δυσνόητος. Δεν είναι και τόσο ωραίο. Δεν συμφωνείτε? Σας άρεσε? Ναι. Και δεν μου αρέσει το τοπογράφο, αλλά μετά, όταν παίρνω στη θέση ενός που θα τα ακούσει, δυσκολεύομαι να το αποδεχτώ. Μέχρι εδώ ήταν η μέση της ομιλίας μου. Από εδώ και πέρα, θέλω να σας βάλω λίγο στο πρόβλημα και στο πνεύμα του τι θα μπορούσε να είναι η πνευματικότητα. Γιατί φαντάζομαι ότι μέχρι τώρα καταλάβατε από ό,τι διάβασα ότι η πνευματικότητα δεν είναι η πνευματικότητα. Έκανα κι εγώ λίγο σαν το Σοκράτη, όταν κουβεντιάζανε ένα θέμα στους πλατωνικούς διαλόγους. Κουβεντιάζανε, ας πούμε, τι είναι η φρόνηση, η σοφροσύνη, στο Χαρμίδι, θυμάμαι τώρα. Που ήταν αυτός νέος και ωραίος και τον φωνάξαν την παρέα για να κουβεντιάσουν. Και είχε πονοκέφαλο. Και του είπαν ότι ξέρεις, τα θέματα του πονοκεφάλου σου είναι θέματα της ψυχής σου. Αν θέλεις να θεραπευτεί ο πονοκέφαλό σου, να θεραπεύσουμε την ψυχή σου. Και τότε αυτός είπε: εντάξει, αν είναι να θεραπευτεί ο πονοκέφαλό μου, ας θεραπευτεί την ψυχή μου. Ναι, αλλά η ψυχή σου, ο Σοκράτης, τι είναι αυτό το πιο σημαντικό πράγμα για την ψυχή σου? Συμφωνείς ότι είναι σοφροσύνη, βέβαια. Τότε να δούμε αν τη διαθέτεις και ανάλογα θα τακτοποιήσουμε την ψυχή σου για να τακτοποιήσουμε το πονοκέφαλο. Και άρχισαν να σκέφτονται τι είναι η σοφροσύνη. Και πάνω σε αυτό το είναι, άρχισαν να λένε τι είναι. Και πέρασαν από 4 περιοχές. Ας πούμε, είπαν η σοφροσύνη είναι η ντροπή. Ναι, αλλά η ντροπή είναι βέβαια κοντά στην ντροπή, αλλά και η πολλή ντροπή, λέει ο Όμηρος κάπου, είναι ένα θέμα. Δεν είναι και σόφρον ο τόσο πια ντροπαλός άνθρωπος. Η υπερβολική ντροπαλοσύνη, όπως και η υπερβολική ευγένεια κάποια φορά, είναι ένα πρόβλημα. Αλλά μπορεί να μην ταυτίζεται με τη σοφροσύνη, η ντροπαλότητα, η ντροπή. Δεν τους άρεσε. Πήγαν σε δεύτερο, σε τρίτο, παίρναν 4 και στο τέλος δεν το βρήκανε. Και μετά κλείνει ο διάλογος. Και κλείνει ο Πλάτωνας στο διάλογο, όπως κάνει συνήθως στους πρώιμους διαλόγους του. Δεν δίνει απάντηση, αλλά έχει περιδιαβεί διάφορες περιοχές. Και με αυτό το διάβασμα που κάνει και την περιπλάνηση, εκεί που δεν είναι τα πράγματα, ξαφνικά μένει ένα ίζημα. Καταλαβαίνεις τι δεν είναι, άρα αρχίζει να είσαι κοντά στο είναι. Αυτό το άφησε κλειστό όμως. Το αφήνει κλειστό. Του δώσαν μια σπυρί του Χαρμίδη, λέει: αν δώσει τώρα μια βασκανία εκεί να του περάσει ο πονοκέφαλος, κλείσαν το θέμα και ήταν όλα εντάξει. Εγώ όμως δεν θα το ξανατοποθετήσω, θα το πάρω από εκεί που δεν είναι, όπως καταλάβατε από την πρώτο ανάγνωση έτσι, αυτή που σας έκανα, την εσωτερικότητα, την πνευματικότητα, δεν θέλω να την ταυτίσω με την υλικότητα, τον ασχητισμό, την εσωτερική, την εξωτερική στροφή, την προσπάθεια αναγωγής της σε ένα ιδανικό, σε μια αξία, γιατί ο άνθρωπος δεν ζει με ιδανικά και αξίες. Γιατί βάζει ένα ιδανικό και μετά πολύ εύκολα το εγκαταλείπει, ή χάρη αυτού του ιδανικού μπορεί να σκοτώσει πόσα εγκλήματα στο όνομα της δημοκρατίας, της ελευθερίας. Η πνευματικότητα δεν ταυτίζεται με ένα νόημα, με μια σημασία. Γιατί μπορεί να βρει ένα νοηματοδοτή στη ζωή σου, όπως θέλει να σε βάλει η σύγχρονη φιλοσοφία, ο υπαρξισμός, αλλά όπως πολύ εύστοχα έδειξε ο Γουντιάνε στην ταινία του, εγώ μπορεί να νοηματοδοτώ τη ζωή μου σκοτώνοντας ανθρώπους. Επομένως έχει σημασία πώς νοηματοδοτώ, και όχι απλά αν νοηματοδοτώ ή όχι, αν έχει η ζωή μου νόημα ή δεν έχει. Γιατί ξέρω πολύ καλά ότι η ζωή δεν έχει νόημα και ότι είναι ένα χαρτί άγραφο πάνω στο οποίο εγώ γράφω. Και το θέμα είναι τι θα γράψω, και όχι αν νοηματοδοτώ. Και αν νοηματοδοτώ είναι καλά, αν δεν νοηματοδοτώ δεν είναι. Αν η πνευματικότητα δεν μπορεί να ταυτιστεί ούτε με αυτό, ούτε με την νοηματοδότηση,
ούτε με την πρόθεση για αντίστοιχους λόγους, ούτε με την αξία ή το ιδανικό. Πέρασα λοιπόν έτσι πολύ γρήγορα από όλες αυτές τις περιοχές, τράβηξα την πραγματικότητα, έκανα ένα είδος abstraction, ένα είδος υφαίρεσης της πραγματικότητας από όλες τις περιοχές, προσπαθώντας να την επανατοποθετήσω και να την επαναεισηγηθώ σε μια άλλη διάσταση. Έτσι λοιπόν, για να σας βάλω τώρα στο πνεύμα του τι είναι, τι θα μπορούσε να είναι με έναν τρόπο, ή με τι εφάπτεται, θα χρησιμοποιήσω ορισμένα παραδείγματα. Ήμουν στο Λονδίνο και έπαιρνε ένα βιβλίο, το οποίο είχε αναφορά στο βουδισμό. Ένας καθηγητής παραθέτει κάποια κείμενα βουδιστικά και μετά κάνει σχόλια. Ένα από αυτά λοιπόν είχε πολύ ενδιαφέρον. Εγώ ξέρετε, ένας λάτρης της ανατολικής σκέψης, τη συνδυάζω με τη δυτική. Ένα λοιπόν θέμα, σε ένα από τα λεγόμενα του Βούδα, αναφέρεται σε μια περίπτωση όπου έχω το αγγλικό κείμενο μπροστά μου, ο ευγενής, ας πούμε, Μαλούκια ήταν σε σολιδαρή εκκλησία, σε μοναχική απομόνωση. Και έκανε ένα self-reflection, ένα είδος αραστοχασμού στον εαυτό του και είχε ορισμένα θέματα, εν πάση περιπτώσει, να θέσει. Τόσο καιρό σε απομόνωση και δεν έλεγε αποτελέσματα. Και έχει το θέμα ότι είναι ο κόσμος αιώνιος ή ο κόσμος δεν είναι αιώνιος. Είναι ο κόσμος infinite, απέραντος, απεριόριστος ή είναι περιορισμένος. Είναι η ζωή, η δύναμη της ζωής ταυτισμένη με το σώμα ή είναι κάτι ξέχωριστο από το σώμα. Είναι το πρόσωπο που έχει έρθει να γνωρίσει την πραγματικότητα και έρχεται σε επαφή μαζί της, πραγματικότητα. Υπάρχει με το θάνατο ή δεν υπάρχει. Ή υπάρχει και δεν υπάρχει, ή ούτε υπάρχει ούτε δεν υπάρχει. Αυτά ήταν τα θέματα του Μαλούκια. Και σκέφτηκε ότι την ώρα που ο Βούδας θα ήταν μπροστά την επομένη, θα του θέσει τα θέματα και του πει ότι ξέρεις, εγώ διαλογίζομαι καιρό και έχω αναπάντα ερωτήματα και δεν μπορώ να συνεχίσω τον διαλογισμό μου, γιατί εσύ δεν μου τα ξεκαθάρισες. Και την επόμενη μέρα που ήταν ο Βούδας, ο Μαλούκια έβγαινε μπροστά και είπε στον Βούδα, σεβαστέ, ξέρω εγώ, δάσκαλε και έτσι, εγώ έχω κάποια θέματα κατά την πορεία του διαλογισμού μου και τα έχω γραμμένα και να στα πω. Γιατί εγώ αγωνίζομαι τόσο καιρό και δεν είναι ξεκάθαρο σε μένα, γιατί δεν μου ξεκαθάρισες εάν ο κόσμος είναι αιώνιος ή δεν είναι, ή αν είναι απεριόριστος ή περιορισμένος, ή αν η δύναμη της ζωής είναι στο σώμα, γιατί ξεχωριστό από το σώμα, ή το πρόσωπο που έχει έρθει να γνωρίζει υπάρχει ή δεν υπάρχει, ή και υπάρχει και δεν υπάρχει, ούτε υπάρχει ούτε δεν υπάρχει. Και αν δεν γίνει αυτό και δεν μου το ξεκαθαρίσεις, εγώ θα σταματήσω το διαλογισμό. Ο Βούδας του απάντησε ότι αγαπητέ Μαλούκια, σου είπα εγώ ποτέ όταν ήθελες να κάνεις με μένα training ότι θα σου διδάξω αν ο κόσμος είναι αιώνιος ή δεν είναι, αν είναι απεριορισμένος ή απεριόριστος ή αν η ζωή είναι το πρόσωπο που την κατέχει μετά θάνατο πεθαίνει ή ούτε το ένα ούτε το άλλο ή και το ένα και το άλλο και όλα αυτά. Όχι λέω. Τότε λοιπόν με τι σθένος έρχεσαι εδώ μπροστά μου και μου ζητάς ένα τέτοιο πράγμα. Εγώ τι σου δίδαξα, τι είπα θα σου διδάξω. Θα σου διδάξω για τον πόνο. Μιλούσε ο Βούδας του έκανε αναφορά στο πρώτο τροχό της διδασκαλίας του, εκεί που διδάξε τις 4 ευγενείς αλήθειες. Θα σου διδάξω για τον πόνο, θα σου διδάξω για την πηγή του πόνου, θα σου διδάξω για το ξεπέρασμα του πόνου, θα σου διδάξω για τον τρόπο να ξεπεράσει τον πόνο. Αυτά δεν σου είπα. Δεν σου είπα για όλα αυτά. Γιατί σου είπα ότι θα σου διδάξω αυτό και δεν σου είπα ότι θα σου διδάξω εκείνο. Γιατί όταν ένας φίλος σου, ας πούμε, το χτυπήσει ένα βέλος και αυτός πέσει κάτω και εσύ αντί να πάρεις το βέλος και να το βγάλεις, να πας στο στο νοσοκομείο, αρχίζεις να ρωτάς, ξέρεις,
Εγώ θα απαντήσω στο θέμα αυτό ή θα πάρω το φίλο μου στο νοσοκομείο όταν μου απαντηθεί πού ήρθε το βέλος, ποιος έτσι έριξε το βέλος, με τι υλικό είναι φτιαγμένο το βέλος. Και τότε θα. Άρα, αυτός είναι ο λόγος που εγώ δεν σου δίδαξα αυτό και σου διδάσκω εκείνο. Θέλω να πω δηλαδή ότι η πνευματικότητα είναι πάντα εγκατεστημένη μέσα σε ένα περιβάλλον. Η πνευματικότητα δεν αναζητά λύσεις σε ένα γιατί, αλλά ενδιαφέρεται περισσότερο για το τι των πραγμάτων. Φανταστείτε δηλαδή μια περίπτωση όπου είναι μια χώρα που είναι σε κρίση και ζητάει να δει τι είναι αυτό που συμβαίνει, γιατί συμβαίνει. Και λέει συμβαίνει διότι θέλει κάνει αμέσως μια ευθεία αναγωγή σε ένα ισχυρό γιατί, ένα λόγο που αν τον βρει, πιστεύει ότι αυτός ο λόγος θα είναι επαρκής και να τον καλύψει. Είναι για λόγους ασφάλειας, ώστε άμα το γνωρίσει μια και έξω θα ξέρει που είναι η κρίση. Και έτσι λοιπόν λέει ότι μπορεί να κάνει λοιπόν ένα γρήγορο αναλογισμό σε ένα θεμέλιο, ας πούμε ανθρωπολογικού είδους, δηλαδή που είμαστε τεμπέληδες. Αλλά θα πει ο άλλος, ναι, αλλά όταν πηγαίνω σε άλλα περιβάλλοντα, δοκιμούμε. Άρα δεν είμαστε τεμπέληδες και το περιβάλλον. Ναι, το περιβάλλον θα πει ένας άλλος, είναι το περιβάλλον της τουρκοκρατίας. Ναι, θα πει ένας τέτοιος, αλλά η τουρκοκρατία δεν ήταν πάντοτε ένα ατελέσφορο περιβάλλον. Είχε περιοχές κρίσης, αλλά 400 χρόνια είχε και περιοχές αυτονομίας και ανεξιθρησκείας και τόσα πελά. Ναι, αλλά μπορεί να είναι ένα έλλειμμα, αλλαγωγή σε ένα οικονομικό περιβάλλον. Αντιλαμβάνεστε, ένα έλλειμμα της αστικής τάξης, όλος θα κάνει αλλαγωγή σε ένα τρίτο περιβάλλον, ψυχικής διάστασης. Και ούτω καθεξής. Θα περάσουμε όλα τα περιβάλλοντα, τα συνήθεια θεμέλια κοινωνιολογικού, ανθρωπολογικού, ψυχολογικού και γλωσσικού τύπου και τελικά θα μείνουμε μετέωρητο, γιατί θα αιωρείται, θα στοιχιώνει. Η πνευματικότητα λοιπόν δεν είναι κοντά σε αυτό το γιατί, είναι πιο πολύ κοντά στο τι των πραγμάτων παρά στο γιατί τους. Και το τι είναι ο σκληρός βαθύς πυρήνας κάθε γιατί. Μέσα στο γιατί είναι το τι. Είναι το κουκούτσι του. Πώς το κουά είναι μέσα στο πουρκουά, σε όλες τις γλώσσες. Έτσι. Είναι του κουκουτσιού. Δηλαδή λοιπόν να ψάχνεις γύρω το γιατί, η πνευματικότητα μάλλον θέλει να σε. Όχι το γιατί δεν έχει τη σημασία του, αλλά μάλλον η πνευματικότητα την οποία εγώ μιλώ στρέφεται πιο στο γιατί, στο τι, παρά στο γιατί. Έτσι λοιπόν, ένα θέμα που ήθελα να σας θέσω είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι το θέμα, η πνευματικότητα στρέφεται σε ένα τι, αλλά και σε ένα θεμέλιο. Θέλει να δει αυτό το τι μέσα σε ένα χώρο. Όλο το πρόβλημά της είναι ένα πρόβλημα στερεότητας, χωρικότητας. Καταλαβαίνει ότι κάθε πράγμα έχει το χώρο του, δηλαδή έχει το περιβάλλον του. Όπως δηλαδή μια διδασκαλία αναπτύσσεται σε ένα περιβάλλον, έτσι και ένας άνθρωπος και μια ιδέα και ένα πράγμα τρέφεται από ένα περιβάλλον. Δεν υπάρχει δηλαδή για την πνευματικότητα για μια ουσιαστική δηλαδή ματιά, ένας χώρος περιορισμένος, ένα ραδιόφωνο σαν αντικείμενο χωρίς τα σήματα που έρχονται ή φεύγουν από αυτό στον χώρο. Το χώρος είναι μέρος του ραδιοφώνου. Είναι σαν αυτή την ιστορία με το σκουλίκι, που νομίζω έχω εξαδειχθεί στο ίδιο χώρο. Θυμάστε, δεν ξέρετε. Είναι πάλι μια ιστορία αντίστοιχη από το ίδιο βιβλίο που σας ανέφερα και την προηγούμενη, με αυτόν ο οποίος ήταν σε απομόνωση. Ήταν ένα σκουλίκι και είχε βγει στον δρόμο και αυτό το σκουλίκι το είδε ένα γεράκι και το βούτυξε. Και καθώς το βούτυξε, το έβαζε στα καψατολί και το σήκωσε στον αέρα να το πάει στη φωλιά του. Και όταν το σκουλίκι αισθάνθηκε ακριβώς αυτό το φοβερό φόβο του θανάτου μπροστά του, την επικείμενη απειλή, άρχισε να γκρινιάζει και να λέει αν δεν είχα βγει από το προσφυλές περιβάλλον μου, δεν θα είχα τώρα υποστεί αυτή την ταλαιπωρία. Δεν θα ήμουν δηλαδή τώρα κατά την απειλή του θανάτου. Κρίμα που εγκατέλειψα το χώρο μου, το προσφυλή, το μέρος που πάντα ζω και το δώσ' του και η γκρίνια συνεχεία. Το άκουσμα λοιπόν αυτό το λόγο, το γεράκι που το άκουσε, του λέει ότι
Ξέρεις, πολύ μας ζάλισες με αυτό το προσφυλές περιβάλλον σου. Ποιο είναι τέλος πάντων αυτό το περιβάλλον το οποίο εσύ αντιλείς δύναμη και γκρινιάζεις και θα έφυγες και βγήκες κλπ. Αλλά λέει το σκουλίκι, ξέρεις, το περιβάλλον μου είναι ένας χώρος. Λίγο σας είπαμε να τα κλείσουμε. Το περιβάλλον μου είναι ένας χώρος εκεί στο χωράφι που είναι η εισβόλη του χώματος, ανακατεμένη με κοπριά. Δεν ξέρω πώς το πάλι, γιατί έχασα επεισόδιο. Πες για το σκουλικάκι. Ποιο είναι λοιπόν αυτό το περιβάλλον σου, το ρωτάει το γεράκι, το οποίο είναι τόσο προσφυλές και το εγκατέλειψες και στεναχωριέσαι για αυτή την εγκατάλειψη. Το περιβάλλον μου, το ρωτάει το σκουλίκι, είναι το χωράφι, εκεί, που είναι η εισβόλη του χώματος και ανακατεμένη με κοπριά, μπορώ εκεί μέσα και χώνω μέσα από τους βόλους. Αυτό είναι το περιβάλλον. Χαλαρώνει λοιπόν το γεράκι το άγγιγμα και του λέει: κοίταξε, πήγαινε στο περιβάλλον σου, αλλά να ξέρεις όπου και να πας θα σε βρω. Και πέφτει κάτω το σκουλίκι, πέφτει μέσα στα χώματα, κυλιέται μες στους βόλους, χώνεται μέσα στον ένα βόλο, μες στον άλλο, γυρίζει, ανεβαίνει πάνω σε ένα βόλο, γυρίζει προς τα ουρανό, στρέφεται στο γεράκι και του λέει: έλα τώρα, αν μπορείς να με πιάσεις. Στο άκουσμα αυτή τη πρόκληση, το γεράκι εκνευρίστηκε, ρεδίστηκε. Παίρνει μια κάθετη στάση, εφορμή, με μεγάλη ταχύτητα. Προσπαθεί να φτάσει στο σκουλίκι, φτάνει σε απόσταση μικρή αναπνοή, αλλά την ώρα που φτάνει τόσο κοντά, το σκουλίκι ξεγλιστράμιζε σε ένα σβόλο και το γεράκι χτυπά δυνατά το σώμα του πάνω στο στήθος του. Και χτυπά. Βλέπετε, λέει αυτός που διηγιόταν την ιστορία στους μαθητές του Βούδα, δεν θυμάμαι ποιος, άσκαρος τότε. Ποτέ να μην υποτιμάτε κανένα περιβάλλον, όσο ταπεινό και να είναι. Είναι από αυτό που ο άνθρωπος αντιλεί δύναμη. Το σκουλίκι λοιπόν έχει νόημα μέσα στο χώρο του, μέσα στο περιβάλλον του. Δεν μπορεί κανείς να το αποσπάσει από αυτό. Και όλα τα προβλήματα αντίληψης είναι προβλήματα σχέσεων του πράγματος με το περιβάλλον του. Είναι δηλαδή προβλήματα που ή κάνουν ένα στενό φόκους στο σκουλίκι ή κάνουν ένα στενό φόκους στο περιβάλλον και παγώνουν ένα από τα δύο. Αυτό λοιπόν είναι το δεύτερο ζήτημα. Ωραία. Ένα επόμενο ζήτημα είναι το εξής. Εάν δείτε όλη τη φύση, εμφανίζεται με δύο πολύ χαρακτηριστικές ιδιότητες. Ο ένας τρόπος εμφάνισης είναι αυτό που θα λέγαμε μια ενότητα ενοποιημένη. Ενώ ο άλλος τρόπος είναι αυτό που λέμε ενότητα αποσπασματική. Είναι αυτό κατανοητό? Είναι σαν να κοιτάτε μια μαργαρίτα που θέλετε από δύο μέρη, έχει ένα κεντρικό μέρος που είναι κίτρινο και είναι ενιαίο και έχει τα πέταλα μικρά γύρω-γύρω, τα οποία είναι κομμάτια. Τα άσπρα, όλα τα πέταλα, αποτελούν μια ενότητα. Αυτή είναι μια ενότητα αποσπασμάτων. Γιατί έχει χαρακτηριστικό εκπρόσωπο. Είναι σαν να βλέπετε πολλά αεροπλανοφόρα, αεροπλάνα στον ουρανό και είναι όλα ένας μήνος. Όταν τα αεροπλάνα πάνε και μπουν μέσα στο αεροπλανοφόρο, γίνονται ενοποιημένη ενότητα. Δεν τα βλέπετε, είναι μέσα, αλλά δεν είναι ορατά στην εμφάνιση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όταν η ενότητα είναι αποσπασματική, τότε τα μέρη μιας αποσπασματικής ενότητας μπορούν να εξειδικευτούν, μπορούν να δείξουν, ενώ όμως θεμελιώνονται σε αυτή την πλευρά, σε αυτό το μέρος. Το ενιαίο προχωρούν μέσα κρυφά και θεμελιώνονται σε μια ενότητα που είναι ενοποιημένη. Και αποσπασματική ενότητα και ενοποιημένη ενότητα συνυπάρχουν, όταν το χέρι μου με τις δύο αυτές ενότητες θελήσει να πιάσει, θα πιάσει και με τις δυο μαζί. Αυτό είναι αυτό που παλιά λέγανε η θηλυκή αρχή και η αρσενική αρχή των πραγμάτων, που υπάρχουν στον κάθε ένα από εμάς, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα. Κάθε ένας από εμάς έχει τις δύο αυτές ενότητες μέσα του. Λειτουργεί και μέσα από αποσπάσματα και μέσα από ενοποιημένες περιοχές. Ο Άριος είναι μια ενοποιημένη ενότητα. Εκεί που ένα σπερματοζωάριο, ας το πούμε, είναι
αποσπασματική ενότητα. Ίσως οι άντρες είναι λίγο σαν χαμένοι. Γιατί η αρσενικότητα που πιθανόν να εκπροσωπούν καμιά φορά χάρεται, πάει τείχο. Γιατί τα αποσπάσματα είναι πολύ εύκολο να διαχεθούν εκεί που το όλο ενοποιημένο είναι πιο εκεί. Γι' αυτό και μια γυναίκα είναι πιο ενοποιημένη κατά κανόνα στον ερωτά της. Δηλαδή έχει έναν άνθρωπο που θέλει στο πρόσωπό του να τα δει όλα. Ασκεί μια ενοποιητική λειτουργία. Γι' αυτό συνήθως οι γυναίκες περνούν από πολλές περιοχές και κάνουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ενώ οι άντρες μπορούν να είναι ευχαριστημένοι σε όλη τη ζωή μόνο σαν ποδοσφαιριστές, ας πούμε. Και να περάσει η ζωή μόνο με το ποδόσφαιρο. Ίσως γι' αυτό λέμε. Αυτό όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία, όπως είχε τα δύο προηγούμενα που σας έβαλα. Η έννοια του περιβάλλοντος δηλαδή και η έννοια ενός τι που είναι στην καρδιά του γιατί. Όταν λοιπόν θέλει κανείς να ανοίξει ένα μπουκάλι με κρασί, αν προσέχετε, οι κινήσεις που κάνει είναι οι εξής. Κάνει μια περιστροφική κίνηση που αντιστοιχεί πιο πολύ στην ενοποιητική λειτουργία και μετά κάνει ένα σπρώξιμο. Ένα πιο εμβάθυνση. Η μια κίνησή του, ας πούμε, είναι πιο κοντά σε αυτό που θα λέγαμε μια υποδοχή, ενώ η άλλη είναι μια πιο επιδεξιότητα. Από την επιδεξιότητα ή από την υποδοχή στην επιδεξιότητα και τα ανάπαλη, είναι ένας συνδυασμός που έχει να κάνει με αυτές τις δύο ενότητες, την αποσπασματική και την ενοποιημένη για την οποία σας μίλησα. Είναι το ίδιο πράγμα όταν βλέπετε δύο πίνακες, ένα πλέον του Μπαγκόκ, ας πούμε, που είναι μικρές αποσπασματικές πινελιές. Είναι μια απομυθοποίηση της φύσης. Αυτό λέει στην ουσία ο Μπαγκόκ, μέσα από το αναλυτικό του πνεύμα. Αυτό που λέτε εσείς δηλαδή, φύση, για μένα δεν είναι τίποτα άλλο παρά μικρές πινελιές η μία δίπλα στην άλλη. Σε σχέση με ένα πίνακα του Γκόκεν, που μια απλή γυναίκα της θέτης παίρνει μια φιγούρα πιο ενοποιητική, πιο μυθοποιητική. Η μία λοιπόν λειτουργεί αποδομή και απομυθοποιεί, η άλλη μυθοποιεί και ενοποιεί. Δύο αλληλοσυμπληρώμενες λογικές που είναι πολύ επίσης σημαντικό να προσέξει κανείς, γιατί δεν ανάγονται σε κανένα θεμέλιο κάποιου είδους από τα γνωστά που σας έλεγα πριν. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτά που σας είπα, προχωρώντας να σας πω σε τι κοντά είναι η πνευματικότητα, να σας διηγηθώ ακόμα ένα θέμα. Φάνταστε, για να προσεγγίσω λίγο, δεν ξέρω κατά πόσο σας υποψιάζω. Φανταστείτε έναν άνθρωπο, ο οποίος ας πούμε είναι ένας βοσκός και ο οποίος έχει πρόβατα. Και τα πρόβατά του έχει κοντά σε έναν δρόμο. Και στο χέρι του έχει μια γλίτσα. Και προσπαθεί με αυτή την γλίτσα να περάσει τα πρόβατα απέναντι τον δρόμο. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι αν δώσουμε αυτή την γλίτσα και αυτά τα πρόβατα σε 100 βοσκούς, θα δούμε 100 διαφορετικών ειδών περάσματα. Άλλων τα πρόβατα θα φύγουν, άλλος θα χτυπήσει με δύναμη και θα σκορπίσουν τα πρόβατα. Θα δυσκολευτεί δηλαδή να τα μαζέψει και να τα φέρει. Άλλος με πιο απλές και πιο άνετες κινήσεις θα πετύχει το σκοπό του. Πνευματικότητα λοιπόν ονομάζω αυτό. Θεωρώ δηλαδή την πνευματικότητα σαν μια στάση πιο κοντά σε μια δυνατότητα υποδοχής και σε μια χειρονομία, σε μια κατεύθυνση χωρίς κατεύθυνση, σε μια προσπάθεια χωρίς προσπάθεια, πώς είναι ας πούμε μια χορεύτρια όταν χορεύει, ένας ηθοποιός όταν παίζει ένα έργο, νιώθεις ότι παίζει τον ρόλο του απρόσκοπτα. Γιατί την ώρα που παίζει είναι σαν να κάνει μια προσπάθεια χωρίς προσπάθεια, γιατί την προσπάθεια την έχει κάνει πριν. Έχει δουλέψει τον ρόλο του πριν και εκείνη την ώρα που παίζει με έναν τρόπο σαν να μην προσπαθεί. Αυτό είναι ένα πνευματικό παίξιμο, ας πούμε, σε περίπτωση ενός τοπιού. Ένα παίξιμο που χαρακτηρίζεται από την πνευματικότητα, γιατί μπορεί να υποδεχτεί το ρόλο και ταυτόχρονα μπορεί με επιδεξιότητα να κινηθεί μέσα στο ρόλο, σαν να έχει κατεύθυνση χωρίς κατεύθυνση, σαν να προσπαθεί χωρίς να προσπαθεί, σαν η πράξη του να είναι μια αυθόρμητη πράξη, και αυθόρμητη πράξη εννοώ την πράξη εκείνη που δεν έχει κίνητρο, και όχι μια πράξη που είναι παρορμητική, δηλαδή σαν να μην έχει τίποτα στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Σαν να έχει ένα σκοπό χωρίς σκοπό.
Με την έννοια αυτή η πνευματικότητα είναι πιο κοντά στο άμορφο. Είναι πιο κοντά σε ένα είδος ίχνους ή αρώματος. Είναι πιο κοντά σε μια κίνηση από τη συγκέντρωση στην εξάπλωση, από το άνοιγμα στο κλείσιμο, από την εγκύτητα στην απόσταση, από την παρουσία στην απουσία ή αλλιώς από τη ζωή στο θάνατο. Δηλαδή, στάση πνευματικότητας είναι η στάση εκείνη που μπορεί να βάλει το θάνατο στη ζωή και τη ζωή στο θάνατο. Είναι πιο κοντά σε μια άβρα που διακρίνει την αδιάσπαστη παρουσία και χαρακτηρίζει το στοχαστικό βίωμα. Εγώ με αυτά τελείωσα, σας ευχαριστώ πολύ και είναι καλύτερα να κάνουμε μια κουβέντα πάνω σε αυτά για να διευκρινίσω κάποια θέματα που ήταν πιο δύσκολα. Λοιπόν, σας είπα λίγο σύντομα πέρασα, σας πέρασα λίγο σύντομα όλα τα θέματα μαζί. Η ομιλία ήταν σε δύο μέρη, όπως καταλάβατε. Σε ένα μέρος που προσπάθησα να πάρω αποστάσεις και το έκανα πιο ανάγνωση, και σε ένα μέρος που προσπάθησα, μιλώντας απ' έξω, να σας φέρω πιο κοντά σε αυτό που εννοώ με τη λέξη πνευματικότητα. Δεν ξέρω αν σας δημιούργησα ερωτήματα ή απορίες. Ας προηγηθούν διευκρινήσεις, πιο διευκρινιστικά, να διευκρινίσω εγώ την πλευρά μου και μετά φυσικά θα υπάρξουν τοποθετήσεις, οι αντιρρήσεις ή όλα τα καλά. Δεν ξέρω αν δεν έλεγες την πνευματικότητα, μιλάω για την αρχή του της ομιλίας. Μισό λεπτό να γράψω στο μικρόφωνο. Καλά, δεν πειράζει μετά. Όχι, γιατί θέλει να σε γράψει. Τώρα μισό λεπτό. Δεν με κάνει τίποτα. Εγώ φρόντισα να είμαι σύντομος, γιατί ξέρω ότι στις ομιλίες η συζήτηση είναι πιο ενδιαφέρουσα από την ομιλία. Έβαλες στον αντίποδα της πνευματικότητας στην υλικότητα. Και λες δεν είναι στην ουσία κάτι διαφορετικό. Δεν είναι στον αντίποδα της υλικότητας και η πνευματικότητα αυτή για την οποία. Αν τα πείσουμε δεν είναι τόσο σημαντικό. Μια αυθόρμητη συζήτηση γίνεται, μην δίνει. Εννοούσες πνευματικότητα ή υλικότητα ή ηλιστικότητα, γιατί η πνευματικότητα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι στον αντίποδα όχι της υλικότητας, αλλά της ηλιστικότητας, που είναι κάτι πολύ πολύ διαφορετικό. Ναι. Έτσι. Δηλαδή δεν βάζουμε ένα διάζευμα σε αυτό που λέμε πνεύμα και ύλη, αλλά ο υλισμός είναι κάτι που ενέχεται μέσα στην πρόθεση του τι θέλει κανείς να κατέχει, ας πούμε. Αυτό είναι το ένα. Μισό λεπτό αυτό. Εδώ λοιπόν, το ερώτημα ήταν αν η πνευματικότητα και με ποιο τρόπο είναι στον αντίποδα της υλικότητας ή ηλιστικότητας. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι στον αντίποδα ούτε της υλικότητας. Αν επαναλάβουμε λίγο το ερώτημα σύντομα. Λοιπόν, το ερώτημα είναι αν η πνευματικότητα είναι ή όχι στον αντίποδα της υλικότητας ή ηλιστικότητας και με ποιο τρόπο. Λοιπόν, και με ποιο τρόπο. Με ποιο τρόπο. Λοιπόν, δεν είναι στον αντίποδα της υλικότητας ή της ηλιστικότητας. Γιατί, κατά τη δική μου γνώμη, έτσι όπως το παρουσίασα. Γιατί κατά τη γνώμη μου τα θέματα του υλικού και αυτού που λέμε πνευματικού, αυτός ο διαχωρισμός, κατά τη γνώμη μου, είναι ένας διαχωρισμός που δεν μπορεί να δουλέψει. Δεν δουλεύει. Ένας ουσιαστικότερος διαχωρισμός που θα μπορούσε σήμερα να δουλέψει είναι ο διαχωρισμός μεταξύ μορφοποιημένου και άμορφου. Υπάρχουν πράγματα που είναι μορφοποιημένα, έχουν μια μορφή, και πράγματα που είναι άμορφα. Ή μεταξύ υλικού και άειλου, κάτι που δεν έχει, ας πούμε, υλική υπόσταση. Κατά τη γνώμη μου, τα θέματα αυτού που λέμε υλικού και αυτού που λέμε πνευματικού κόσμου συνέχονται. Είναι ενιαία. Και επομένως το να βάζει κανείς κάθετες διαχωρισμούς, να τους βάλει όταν υπάρχει ένας λόγος και τον εξυπηρετεί σε κάτι. Όταν όμως δεν τον εξυπηρετεί, και εδώ στην περίπτωσή μας, εγώ θεωρώ ότι δεν εξυπηρετεί, δεν είναι λογικό να τους βάζει. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ υλικότητας και ηλιστικότητας, για να καταλάβουμε το ερώτημα? Υλικότητα είναι όταν αναφερόμαστε στην ύλη και η ηλιστικότητα είναι ότι όταν ζουν μια ζωή με τις απολαύσεων υλικών αγαθών.
Όταν όμως ζούμε μια ζωή απολαύσεων υλικών αγαθών. Δεν είναι αυτό η ληστικότητα. Δεν είναι ληστικότητα. Το να ζει κανείς δηλαδή μια ζωή που να έχει απόλαυση, αυτό είναι μέσα στη ζωή. Να ζει μέσα σε υλικές απολαύσεις. Να είναι, αν θέλεις, να είναι στραμμένο όλο του το ενδιαφέρον, έτσι, όλος ο πυρήνας της ύπαρξής του στην κατοχή και μόνο υλικών αγαθών. Αυτό είναι η ληστικότητα και η πλήρης αδιαφορία και άγνοια οποιασδήποτε πτυχής πνευματικού ενδιαφέροντος. Αν λοιπόν εγώ είμαι στραμμένος σε μια κατοχή υλικών πραγμάτων, δηλαδή θέλω να κατέχω αυτοκίνητα και υλικά πράγματα, σπίτια, αυτό σημαίνει ότι μέσα από αυτή την κατοχή προσπαθώ να υποκαταστήσω κάτι. Έχω ένα έλλειμμα, ίσως βαθύτερο, και αυτή η κατοχή μου δίνει ασφάλεια. Γι' αυτό άλλωστε το κάνω. Δεν θα είχα λόγος να το κάνω αν ήμουν ασφαλής. Αντί λοιπόν να κατέχω υλικά πράγματα όμως, ξαφνικά αρχίζω να κατέχω πνευματικά πράγματα. Αυτό, η κατοχή των πνευματικών πραγμάτων ή η κατανάλωση των πνευματικών πραγμάτων είναι για μένα μια μορφή πνευματικού υλισμού. Όπως το αποκάλεσα. Επομένως, με την έννοια αυτή, είτε καταναλώνω κουλτούρα όπως είπα, είτε καταναλώνω σουβλάκια, αντικείμενα, αυτοκίνητα, είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί μπορεί να δω τον εαυτό μου ξαφνικά στραμμένο στην κατανάλωση υλικών πραγμάτων, να κάνω πολλές ομιλίες. Ή να πηγαίνω πολλές φορές στο θέατρο, ή να πηγαίνω στη μουσική. Έχω προσέξει τον εαυτό μου όταν ήμουν πολύ παλιά στεναχωρημένος. Είχα ένα πρόβλημα ψυχικής, ας πούμε, ισορροπίας. Είχα πάει στο Μέγαρο Μουσικής, ασχολούμαι με τη μουσική 30 φορές πήγαινα τον χρόνο. Κάποια στιγμή πρέπει να το δεις αυτό. Να δεις δηλαδή ότι είσαι ένας καταναλωτής πνευματικού προϊόντος και πρέπει να σε προβληματίσει αυτό. Δεν θα είναι ευκολότερο να κρυφτείς πίσω από αυτό, γιατί δίθεν το θεωρείς πνευματικό και λες, τώρα εγώ βρίσκομαι σε μια πνευματική ενασχόληση, δεν ζητώ στην κατοχή μου υλικά πράγματα και με αυτόν τον τρόπο πέφτεις στην παγίδα αυτή και έτσι με αυτή την έννοια η πνευματικότητα δεν έχει να κάνει με την κατανάλωση είτε υλικών είτε πνευματικών πραγμάτων έτσι κι αλλιώς. Και γι' αυτό τοποθετείται στον αντίποδα δεν τοποθετείται στον αντίποδα της υλικότητας. Δεν θέλει δηλαδή να καθαγιάσει μια στάση ενώ στην ουσία και από την άλλη να απορρίψει μια άλλη. Χαίρομαι που το λες αυτό, γιατί μπαίνουμε στον πυρήνα του προβλήματος τώρα. Πολύ ωραία ήταν αυτή η επισήμανση έτσι, με αυτή την ανάλυση που έγινε για την κατανάλωση πνευματικών αγαθών. Οπότε μπαίνουμε στον πυρήνα που λέει αν έχει ο άνθρωπος κατεύθυνση προς το έχει, γιατί καλώς έβαλε στα λεγόμενα σε εισαγωγικά πνευματικά αγαθά της γνώσης και όλα αυτά σε σχέση με τα υλικά αγαθά. Αν μπαίνουμε λοιπόν στο φάσμα του έχει, είναι του είναι. Και εκεί θα ίσως εδώ τώρα, πριν από αυτό τώρα, για τον ίδιο λόγο είχα πάρει αποστάσεις από αυτό που θεωρώ ότι η πνευματικότητα δεν έχει σχέση με μια ζωή ασκητική. Θυμάστε, μόνο ότι η ασκητική ζωή μπορεί να έχει ενδιαφέρον. Θα ήθελα λοιπόν την πνευματικότητα πιο πολύ να την δω πώς εφαρμόζεται και πώς εξυπηρετεί την καθημερινή ζωή, γιατί μέσα στην καθημερινότητα αναφύεται η εξαιρετικότητα, σύμφωνα με τη λογική τη δική μου. Για τον ίδιο λοιπόν λόγο, δεν μπορεί η πνευματικότητα να ενδιαφερθεί και να κάνει να πέσει σε παγίδες δειστικές. Και όλο το πρώτο μέρος της κουβέντας μου ήταν για να σας δείξω ότι η πνευματικότητα πρέπει να απέχει από εύκολους δεισμούς. Δηλαδή ανάμεσα, ανέφερα πολλούς χαρακτηριστικούς, το υποκείμενο και το αντικείμενο, θυμάστε, ή το υλικό και το πνευματικό. Με την ίδια λογική δεν μπορεί να διακρίνει ανάμεσα στο έχει και στο είναι. Γιατί? Διότι αυτό το είναι, αν έχει σημασία, έχει ίδια σημασία και το μη είναι. Η πραγματικότητα, δηλαδή, αν θα ήταν κάτι σε σχέση με το είναι, θα στεκόταν ανάμεσα στο να είναι και στο να μην είναι κάτι, όπως δηλαδή θα στεκόταν να δει ένα πράγμα μέσα στον χώρο του και ο χώρος του είναι αυτό που το πράγμα δεν είναι. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με το αν κανείς, βέβαια, εσύ όταν μιλάς, Χρυσάνθη, και λες ότι για το έχει και το είναι, διακρίνεις ανάμεσα στον άνθρωπο που προσπαθεί να είναι κάτι σαν τέτοιος, σε σχέση με έναν άνθρωπο που θέλει να κατέχει πράγματα κλπ. Δηλαδή, προτιμάς τον άνθρωπο
του να είναι κάτι σε σχέση με έναν άνθρωπο που να κατέχει κάτι. Αντιλαμβάνεστε, το έχει σαν κατοχή δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Το ότι θέλουμε να δούμε τον αντικειμενικό κόσμο σαν αντικείμενο κατοχής μας. Κατοχής μας, ναι. Έτσι. Εγώ και να μην είμαστε, ενώ το είναι αυτό που λες μέσα στην ροή της ζωής. Το να είναι ο άνθρωπος. Με την έννοια αυτή είμαστε σύμφωνοι, αλλά ενώ δηλαδή σίγουρα η πνευματικότητα αφίσταται από κάθε αίσθημα ιδιοκτησίας. Ακριβώς. Είναι μια στάση μη ιδιοκτησιακή. Επομένως το έχει, το βγάζουμε στην άκρη. Και το κατέχει πολύ περισσότερο. Από την άλλη μεριά όμως πώς θα σταθεί απέναντι στο είναι. Θα σταθεί απέναντι στο είναι, αν σταθεί απέναντι στο μη είναι. Αν μπορέσει δηλαδή να διακρίνει στο λεπτό τους όριο τι ακριβώς συμβαίνει. Γι' αυτό σας έκανα μία ομιλία σε δύο. Στο πρώτο μέρος άρχισα να λέω ότι δεν είναι η πραγματικότητα, για να μπορέσω στο δεύτερο μέρος να αποπειραθώ να τη φέρω πιο κοντά σε αυτό που θα μπορούσε να είναι. Η πνευματικότητα δεν είναι για να είναι ή να μην είναι. Η πνευματικότητα είναι, σε εισαγωγικά, για να, ας το πούμε, να βρούμε ένα πιο διαφορετικό όρο, πιο κατάλληλο, για να διατίθεται, ας πούμε, με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω αν αυτό είναι είναι λίγο δύσκολο. Γιατί όλη η σκέψη δυτική είναι μια μεταφυσική του είναι λίγο πολύ. Και ο φιλοσοφικός τρόπος σκέψης, κατά βάση, είναι ένας τρόπος του είναι. Αλλά έχει πως σκέφτονται όλοι οι φιλόσοφοι, σκέφτονται με όρους του είναι. Θέλεις να μιλήσεις για κάτι, είναι στην καθημερινή ζωή. Λες, με αδικείς. Και λέω, άλλος, τι είναι δικαιοσύνη. Και θα κουβεντιάσουμε τώρα τι είναι δικαιοσύνη, όπως κάνει και ο Σοκράτης. Θα κουβεντιάσουμε πώς τι είναι δικαιοσύνη και να δούμε ανάλογα τον ορισμό και να καταλήξουμε σε αδικό ή δυσαδικό. Και όλα εξαρτώνται τώρα από έναν ορισμό. Και ένας ορισμός όμως είναι ένας περιορισμός. Και ένας ορισμός στα χέρια του Σοκράτη ή του Πλάτωνα, αυτός ο ορισμός είναι σαφές ότι δεν γίνεται περιορισμός και είναι ένα άνοιγμα, γιατί δεν τον κλείνει ποτέ. Αλλά στις καθημερινές δικές μας συναλλαγές, εκεί που η εγωτικότητα μπαίνει σε πρωτοπλάνο, οι ορισμοί κλείνουν τα πράγματα. Και οι ορισμοί προσπαθούν να ξεκαθιλώσουν σε μια θέση, η οποία να αποδειχθεί δίθεν αντικειμενική για να υπάρξει μια επιβολή, ή να ονομαστεί υποκειμενική για να υπάρξει μια απαξία. Να πει αυτό είναι υποκειμενικό, μην μπαίνει στα χωράφια μου. Ή αυτό είναι αντικειμενικό, έτσι πρέπει να γίνει. Και αυτά όλα μέσα από μια μεταφυσική του είναι, του τι είναι, πώς είναι τα πράγματα. Τα πράγματα όμως, όπως σας είπα, δεν είναι για να είναι ή να μην είναι. Τα πράγματα και είναι και δεν είναι, γιατί δεν είναι μόνο τα πράγματα, είναι και ο χώρος μέσα στον οποίο βρίσκονται. Και ακριβώς επειδή είναι το θέμα της ύπαρξής τους, άρα και της συνεννόησής μας, είναι ένα θέμα ευρύτερο της μεταφυσικής του είναι. Άρα, κατά τη γνώμη μου, η πνευματικότητα με αυτή την έννοια γνωρίζει αυτό τον περιορισμό του είναι και θέλει να δει τα πράγματα μέσα από μία άλλη πλευρά. Γι' αυτό άλλωστε η πνευματική στάση αφίσταται από κάθε είδους θεμελίωση, όπως σας εξήγησα πριν. Γιατί το θεμέλιο είναι κάτι. Αν προσέξετε δηλαδή τις σκέψεις στο σύγχρονο κόσμο, οι σκέψεις είναι κατά κανόνα θεμελιωδικές. Θέλει όλος να λέει να ξέρει το λόγο. Θυμάστε την αιτία που λέγαμε, και αυτή την αιτία την ανάγει σε ένα καθοριστικό θεμέλιο. Παραδείγματος χάρη, λέει η μαρξιστική άποψη, η οποία είναι από τις πιο ενδιαφέρουσες αναλύσεις του σύγχρονου, της παραγωγικής σχέσης, της οικονομικής βάσης δηλαδή του σύγχρονου καπιταλισμού. Ότι η ανθρώπινη ουσία είναι το σύνολο των παραγωγικών σχέσεων στη διαπλοκή τους με τις παραγωγικές δυνάμεις. Τι είναι αυτό? Είναι ένα τεχνολογικό είναι στην ουσία. Είναι ένα θεμέλιο, ένας λόγος θεμελιωτικός, ο οποίος λέει ότι ο άνθρωπος λίγο πολύ, και σωστό βέβαια είναι αυτό, γιατί έτσι είναι όντως, είναι ένα μέρος της τεχνολογίας. Όπως πάει η τεχνολογία, πάει και αυτός. Και αυτό είναι πάρα πολύ σωστό. Και αυτό είναι ένα θεμέλιο. Θα έρθει όμως ένας άλλος στοχαστής και θα πει όχι, ο άνθρωπος είναι μια ασύνειδη περιοχή, δεν είναι δηλαδή οικονομικό-κοινωνικό το θέμα, αλλά είναι ψυχικό. Είναι ένα ασυνείδητο, είναι μια περιοχή βαθιάς, ας πούμε, περιοχή απόθυσης των επιθυμιών μου, που ξαφνικά ξυπνούν και με ανατροφοδοτούν και αυτές οι αποθήσεις ή οι προσλήψεις εμορφώνουν το εγώ μου. Δηλαδή το τι είμαι εγώ καθορίζεται από το τι έχω αποθήσει στο επίπεδο της επιθυμίας. Αυτό είναι ένα άλλο θεμέλιο, ψυχολογικού τύπου. Μπορεί όμως να είναι ένας τρίτος δογαστής, να μην είναι ο Φρόιντ ή ο Μάρξ και να είναι ο Κλοντ Λέβι-Στρός, ένας Άπερ, και να προτάξει ένα άλλο θεμέλιο, ένα άλλο είναι, μια ανθρωπολογική διάσταση. Και να πει ότι αυτό που είναι ο άνθρωπος είναι αυτή η ανθρωπινότητά του. Είναι το πολιτιστικό περιβάλλον μέσα στο οποίο εγγράφεται.
Και όταν ο άνθρωπος κάποια στιγμή μπήκε μέσα στο παιχνίδι της τεχνολογίας και άρχισε να ψήνει τα μπιφτέκια του, αυτά τα μπιφτέκια του κρατήσαν στο στομάχι του. Και αυτό φταίει. Καλύτερα που τα προγειώμα κάποτε ήταν μέσα στη φύση την άγρια και καλύτερα έτσι. Και να ο πολιτισμός πηγή δυστυχίας. Αυτό είναι ένα άλλο θεμέλιο. Ανθρωπολογική τάξη. Και στο τέλος, στον αιώνα μας, μπορεί να πει ένας άλλος στοχαστής, πως ο Wittgenstein, όλα είναι μέσα στη γλώσσα. Όλα είναι πραγματικά όταν μπορείς να εκφέρεις τον λόγο. Μπορείς να μιλήσεις μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα που δεν μπορείς να μιλήσεις, πρέπει να σιωπάς, λέει ο Wittgenstein. Έχει μια χαρακτηριστική, ας πούμε, ατάκα του στο τάκωση σου, νομίζω. Γιατί όμως, ποιο είναι αυτό το όριο που θα καθορίσει μέχρι που πρέπει να σταματώ και που πρέπει να σιωπώ? Και γιατί η γλώσσα να είναι το ίστατο θεμέλιό μου? Και γιατί δεν είναι η οικονομία, γιατί δεν είναι η ψυχική ζωή. Ποιος λοιπόν θα καθορίσει αυτό το θεμέλιο για το οποίο ο σύνολος κόσμος είναι πάρα πολύ επιρρεπής και θέλει ένα θεμέλιο, όπως θέλει ένα ίστατο θεμελιωτικό λόγο για να νιώσει ασφαλής? Όπως θέλει μια ιδέα ή ένα ιδανικό να στοιχηθεί από πίσω και να κάνει εγκλήματα στο όνομα αυτού του ιδανικού. Εγώ λέω ότι μια σύγχρονη αντίληψη της πνευματικότητας δεν έχει τέτοια ίστατη θεμελίωση. Αυτή είναι η άποψη μου. Και όσο πιο πολύ αυτά κανείς το καταλαβαίνει, αντιλαμβάνεται ότι ο άνθρωπος και η σύστασή του είναι τομή διαφορετικών επιπέδων, μπορεί να κάνει πολλαπλές θεμελιώσεις, άλλο δεν υπάρχει θεμέλιο και άλλο δεν υπάρχει το θεμέλιο. Άλλο δεν υπάρχει θεμελίωση. Εξάλλου και εγώ το υπενήχθηκα με το παράδειγμα μου με το σκουλίκι. Δηλαδή το σκουλίκι ανήκει σε ένα έδαφος. Ποτέ όμως κανείς σοβαρός στοχαστής δεν θα πει ότι το έδαφος της Κοπριάς φτιάχνει το σκουλίκι. Ή ότι είναι ο μοναδικός και ίστατος θεμελιωτικός λόγος του σκουλικιού. Θα πει ότι το θεμέλιο του σκουλικιού είναι το χωράφι, αλλά δεν σημαίνει ότι το χωράφι παράγει το σκουλίκι, ούτε το σκουλίκι το χωράφι. Εκεί δεν θα μιλήσει. Θα αφήσει το θέμα. Γιατί μπορεί να καταλάβει ότι ένα σκουλίκι μπορεί να θεμελιωθεί και σε άλλα επίπεδα. Και θα κατανοήσει το σημαντικό λόγο της θεμελίωσης και όχι της αναζήτησης του ίστατου θεμελίου. Κατά τη γνώμη μου, ο λόγος, ο δυτικός, ο σύγχρονος της νεωτερικότητας, λόγος θεμελιωτικός, είναι παροχημένος γιατί είναι ένας λόγος αντιμαχίας πάνω στο ποιο είναι το θεμέλιο. Το οποίο θέλει να αναγορευτεί από την κάθε πλευρά σαν ίστατο. Με αυτή την έννοια, η πνευματικότητα δεν μπορεί να καθίσει μόνο στο είναι. Και να πούμε είναι αυτό. Ο άνθρωπος είναι αυτό. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι για να είναι. Γιατί αυτό το είναι δεν μπορεί να τοποθετηθεί, δεν μπορεί να βρούμε τι είναι αυτό που είναι. Και έτσι στην προσπάθειά μας να τον θεμελιώσουμε σε ένα είναι, ενώ πολύ καλά κάνουμε και παίρνουμε αποστάσεις από ένα έχειν της κατοχής, θα τον χάσουμε. Γιατί θα αναζητήσουμε ένα γιατί, ενώ θα έπρεπε να στραφούμε σε ένα δημιουργικό τι. Είναι μια πολύ ωραία ταινία του Woody Allen, ξέρετε, που πηγαίνει κάποιος και μιλάει ο Woody Allen με έναν νεαρό στην ταινία και του κάνει έτσι λίγο λίγο training, ας πούμε έτσι, ψυχοφιλοσοφικό, και του λέει ότι ξέρεις, είναι ένας που πάει στο γιατρό και στρίβει το χέρι του και του λέει γιατρέ μου, κάθε φορά που στρίβω το χέρι μου πονάει. Και του λέει ο γιατρός, μην το στρίβεις. Αυτό. Αφού σε πονάει, μην το στρίβεις. Τι γιατί, καταλάβατε, μην το στρίβεις. Αυτή η στροφή στο δημιουργικό τι είναι πολύ πιο σοβαρή από οποιαδήποτε ανάλυση στο επίπεδο της εξήγησης. Γιατί αυτόν τον κόσμο ήθελε να τον ζήσουμε περισσότερο από ότι να τον εξηγήσουμε. Βέβαια να τον ζήσουμε στοχαστικά, σωστό, και διάπειρα βιωματικά. Άρα ένα βιωματικό, στοχαστικό βίωμα είναι το ζητούμενό μας και όχι μια ερμηνεία στο πεδίο της εξήγησης ή στο πεδίο του νοήματος, όπως θέλει σε πολλές σύγχρονες φιλοσοφικές ή ψυχικές, ας πούμε, ερμηνείες. Για ας ακούσω, ορίστε, ναι. Θα μπορούσαμε να... Μπράβο, για να γράφει. Θα μπορούσαμε να προσεγγίσουμε την πνευματικότητα λέγοντας ότι είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να έχει επίγνωση της θέσης του στο εκάστοτε περιβάλλον και να λειτουργεί σύμφωνα με αυτήν και να είναι επίσης συμπλήρωμα έτοιμος να την εγκαταλείψει. Εδώ η προβληματική λέξη, προβληματική εννοώ
τη λέξη, όχι που είναι πρόβλημα, γιατί αυτό λέω προβληματική και όχι πρόβλημα, δηλαδή η λέξη που εγείρει ερωτήματα, χωρίς να αποκλείεται κατά ανάγκη, είναι η λέξη επίγνωση. Είναι η πνευματικότητα μια επίγνωση ή ένα είδος αυτοσυνείδησης εαυτού μέσα στο περιβάλλον? Αν αυτή την επίγνωση τη στρέψουμε στο περιβάλλον, είναι ένα είδος παρατήρησης του περιβάλλοντος. Αν τη στρέψουμε μέσα, είναι ένα είδος αυτοσυνείδησης, που είναι μια έννοια πάρα πολύ προβληματική. Είναι σαν να θέλουμε να ψάχνει να απόψει τον εαυτό του. Είναι πολύ δύσκολο. Σχέσεις περισσότερο. Ναι. Αν λοιπόν το πάρουμε από μια αυτοσυνείδηση, το πάρουμε ακόμη και από μια προσπάθεια γιατί να τοποθετούσαμε την πνευματικότητα στο επίπεδο απλά της αναγνώρισης, να χρησιμοποιήσω μια άλλη λέξη της επίγνωσης, η οποία είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα λέξη. Και λειτουργία. Και λειτουργία, ναι. Και να μην βεβαίως προσθέσουμε και τη λειτουργία μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Αν λοιπόν αυτή η λέξη της επίγνωσης, που σημαίνει ένα είδος, να χρησιμοποιήσω τον αγγλικό όρο mindfulness, αυτό λέτε. Γιατί αν λέτε αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί αυτό δεν έχει να κάνει με την συνειδητότητα, με τη συνείδηση, έχει να κάνει με μια διαδικασία αντιληπτική που ο άνθρωπος είναι μέσα στον χώρο του και γι' αυτό στην ομιλία μου είπα ότι η πραγματικότητα είναι πιο πολλά στην αντίληψη παρά στην εμπειρία, αν προσέξατε. Και το λέω αυτό γιατί ο άνθρωπος μπορεί να ζει το χώρο του, να έχει εμπειρίες πολλές φορές και στη συνέχεια να κάνει κάποια λάθη και να μην αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει. Έτσι λοιπόν, πράγματι η πνευματικότητα είναι κοντά σε μια αντιληπτικότητα, μια επίγνωση, δηλαδή μια παρουσία μέσα σε έναν χώρο όπου έχω την αίσθηση του χώρου και του εαυτού μέσα στον χώρο και ταυτόχρονα όμως πρέπει αυτό να συνοδεύεται με δύο πολύ σημαντικούς παράγοντες που έβαλα στο τέλος. Ο ένας είναι μια δυνατότητα υποδοχής του χώρου, οπότε αυτό καλύπτεται με την επίγνωση, αλλά θέλει και ένα είδος ευφυούς χειρονομίας. Αν προσέξετε το παράδειγμα με το Μόσχο, θέλει δηλαδή και μια η πνευματικότητα αυτού του είδους όπως την περιγράφω, ξεπερνά έναν από τους πιο σοβαρούς διαχωρισμούς που ξεπερνά πέρα της υλικότητας και πνευματικότητας, ξεπερνά και τον διαχωρισμό ανάμεσα στη θεωρία και στην πράξη. Σε μια σκέψη δηλαδή που σκέφτεται και στη συνέχεια έχετε μια πράξη να πράξει. Θέλει μια ποιητική.